εκεί. Μπράβο, πάρε να γράψουμε τίποτα. Καφέδες θα σταματήσουμε στην Νικήτη, δεν πήρες? Δεν πήρα, όχι. Νερά έχεις, γιατί εγώ το ξέχασα και το δικό μου. Θα κάνω μια στάση κανένα φορόλ να πάρω τα μια μέρα. Εντάξει. Εδώ πείτε ένα γεια. Γεια σας ρε παλικάρια. Άντε ελάτε, όποιος είναι προλαβαίνει. Και το παράμαλο καλά λες, μεγάλο είναι. Όσο πιο μικρό παράμαλο, τόσο πιο τεχνική βολή κάνεις. Ναι. Ναι, γιατί σου επιτρέπει. Εγώ έχω έναν κανόνα, ποτέ το παράμαλό μου δεν θα φτάνει τον κάτω οδηγό, δεν θα τον περνάει. Κανονικά πρέπει να είσαι κοντά στο 1 τρίτο του καλαμιού. Ναι. Βλέπεις, ήδη είναι μέσα. Λοιπόν, πέτα με αυτό. Τώρα φοβάμαι κιόλας. Ναι. Α, βγαίνει πάνω με το κάνεις. Βγαίνει πάνω, ναι, αυτό ήταν το θέμα μου. Ότι ήθελα να κάνω ένα πολύ βαρύ τεχνητό, το οποίο να μπορεί να δουλέψει σε 5 πόντους. Άμα θέλεις. Είναι αυτό που λέγαμε για το χειμώνα, Ναι, ναι. Λοιπόν, βλέπεις τώρα ότι το ντόστουμ το μίνι, βλέπεις που δουλεύει. Το βλέπεις. Το έλα ρε φίλε. Έλα, ρε. Άμα χαμός γίνεται εκεί. Το είδες. Αστοχία έκανε. Λαβράκια είναι. Μπράβο, θα έχει κι άλλα. Λαβράκια είναι. Ναι, ναι. Μάλλον λαβράκι. Λαβράκι. Και έχει κι άλλο. Βλέπεις που είμαι. Είμαι εδώ. Κοίτα εδώ ευθεία μου, ευθεία μου. Κάνε μια βολή. Έχει ένα ακόμα πίσω του. Όχι, είναι, απλά είναι μεγάλο. Όχι, ναι, νομίζω. Κοίτα εδώ τι έχει γίνει τώρα. Δεν ξέρω τα φρενάκια σου έτσι. Έχει κι άλλο, έχει κι άλλο πίσω, έχει κι άλλο πίσω, έχει κι άλλο πίσω. Έχει κι άλλο πίσω. Το βλέπεις, το πίσω είναι πιο μεγάλο, παιδιά. Απίστευτο. Πιάσει και το άλλο. Δείτε εδώ το άλλο το λαβράκι μου κάνει εντύπωση τώρα να δω. Να το.
Δίκαιο. Ντοστομάκι. Δοστομάκι. Άντε Παναγιώτη, πιάσε το καλό. Θα αφήσουμε, Το όριο είναι, λέω να το αφήσω. Έλα πουλάκι μου, έλα να πας στη μαμά σου. Να πας στο ζευγάρι σου μάλλον. Έλα, μπράβο. Άιντε. Άιντε. Έφυγε, πήγε στο καλό. Το πήρες. Βλέπεις τώρα πόσο γρήγορα το βγάζω. Βλέπεις τώρα εδώ πέρα να το δώσω περιθώριο. Έξω εκεί. Δεν κάθομαι να το γυρίζετε, έλα σε παρακαλώ και βγες. Βέβαια αυτό ήταν ένα καλό κοκάλι. Καλό κοκάλι, ναι. Καλό κοκάλι, ρε. Ξεκινάμε καλά, έτσι. Παναγιώτη! Ωραία να το κάνει, ωραίο ρε. Λοιπόν, το κρατάμε. Παναγιώτη, μάλλον θα έρχεσαι μαζί να σκάτω παράδειγμα. Πάλι εμένα μου βγαίνει. Το βλέπεις. Πιο αργά το καλάμι σου. Δώσε. Πιο αργά τα χτυπήματα. Άκουσε, δες, τώρα δες τι κάνεις. Κάνεις 1-2-3 σταματάς, 1-2-3 σταματάς, τι κάνεις. Τώρα με χτύπησε κάτι. Να το έρχεται. Με ακολουθάει. Κάτσε, να πιείς πάνω. Δώσ' το με LRF. Έλα ρε. Να το βλέπεις. Ναι. Ωραία, να σου δείξω. Να το βλέπεις το ψάρι. Να το εδώ περνάει μπροστά. Τι λαβράκι είναι. Ρε, γιατί με φεύγει έτσι πάνω η βολή είναι. Γιατί το κάνεις γρήγορα. Δες εδώ. Κάτσε γιατί τώρα θα συναντήσω. Πού πήγε. Έχει ψάρια εδώ. Σαν ζαργάνα κάτι με χτύπησε. Θα μπορούσε. Έχει μεγάλο. Μεγάλη. Λούτσο, ζαργάνα. Λούτσο δύσκολα. Λοιπόν, δες λίγο. Φέρ μου το καλάμι αυτό. Κράτα το αυτό, μην ρίξεις. Δες. Δες πως με τι ρυθμό χτυπάω το χέρι μου. Κάνω πιο γρήγορο το ρυθμό. Προσαρμόζω και το μηχανάκι, το γυρνάω πιο γρήγορα. Αυτό ακριβώς είναι σαν να προσπαθείς να παίξεις κιθάρα και να μην μπορείς τα χέρια, δηλαδή να παίζεις άλλο σκοπό με το ένα χέρι και άλλο σκοπό με το άλλο. Όπα! Θέλω λίγο να δεις. Αυτό τώρα είναι μεγάλο. Δες πόσος γόνος περνάει μπροστά. Ναι. Εκατομμύρια. Και κάτι άλλο κυνηγάει ρε. Αυτό είναι τώρα λιτσάκι ή κάτι τέτοιο είναι για να κάνεις απαλαβό και τώρα όμως πρέπει να το βγάλω έτσι. Βγάλω το. Βλέπεις λίγο πως το παλεύω. Ναι. Πώς καταλαβαίνεις, δεν αφήνω το να μου πάρει κεφάλι. Το βλέπεις εδώ που κάνει κύκλους μέσα. Δεν τα αφήνω να μου πάρει, τίποτα, θα βγεις κι όμως δεν ξέρω τι είναι, θα μπορούσε. Με γράφεις ρε. Παιδιά, δείτε εδώ το χέλι. Αυτό είναι το καλάμι το καινούριο, δες τι. Δες. Εδώ δάσκα. Κάτσε να βάλω τα γυαλιά στην κάμερα να φαίνεται μέσα. Θα κάνουμε κύκλους εδώ, μέχρι να βαρεθείς. Έξω. Παλαμιδάκι είναι. Όχι, ναι. Το βλέπεις. Πού παίρνω στα βράχια. Κάνε εδώ πέρα ροντέο. Είναι μικρό, δεν το αφήσω, είναι μικρό. Να το κάνουμε release. Κουράστηκε αυτό. Ωραία, χαιρετίσματα, δες.
Μελανουράκι. Μίνι. Ωραίο μελανούρι. Μπράβο ρε Παναγιώτη. Τι λες? Φεύγουμε. Όχι, απλά να πάμε στους αργούς, να γυρίσουμε. Εντάξει, έρχομαι. Τζόρτζ, πού είσαι ρε, έλα πάρ' το καλάμι σου. Αν και αρχίζει και μου αρέσει αυτό πιο πολύ, γι' αυτό πάρ' το. Είστε πολλοί, θα αλλαξοπιστήσετε μια μέρα όλοι. Όλοι. Πού είναι το βαρύ αυτό που είχα? Τώρα, Ναι. πού είμαστε? Βίωσε, πάρε και το μαύρο. Τσιπουρά. Μελανούρι. Μελανούρι είναι μελανούρι. Λίγο δύσκολο στο μελανούρι. Έτσι. Μου αρέσει που μου έλεγες, άμα πιάσουμε κανένα δυο ψαράκια θα είναι καλά. Όχι, είναι καλή μέρα. Καλά είναι. Είναι μια ωραία μέρα. Απλά ήσυχα, παιδιά. Εδώ ξεκινάει η φάση. Μελανούρι είναι. Αυτό είναι καλό μελανούρι. Κρατήσατε μελανουριά. Γιατί είναι έποτε ωραίο. Ένα ακόμα. Ξέρεις τι. Βάλ' το, ναι. Άνοιξε και βάλ' το στη μεσαία. Στη μεσαία τη θήκη. Όχι, εντάξει, ψηλοί είμαστε. Να παιδιά σας. Τώρα κάνει πρώτα λίγο διάδρομο. Περίμενε Παναγιώτη. Ναι. Τα νερά είναι για βουτιά. Δεν έχεις έρθει εδώ ποτέ? Δεν έχουμε πάει στις καλές παραλίες για μπάνια. Θα ρίξω και λίγο εδώ στις πέτρες και μετά κατά εκεί. Ξαναρίζουμε τα τέτοια όσο πιο αριστερά μπορείς. Πού να πάω από εκεί? Πιάσε τώρα το νησάκι, κάνε βολή από ενδιάμεσα, στην αριστερή του άκρη και μετά πίσω από τη δικιάδα που βλέπεις εδώ μπροστά σου αριστερά. Εδώ τώρα θέλουμε να ψάξουμε τα προς τα εκεί. Βλέπεις, εκεί πέρα τώρα που είναι η ρηχοπατιά και κάνουν τα μαύρα, εγώ όλο αυτό εκεί που είναι ήσυχο, εκεί θέλω να κάνω τις πρώτες βολές. Εσύ λες πιο κοντά στο βράχο. Δεν πειράζει.
Νάτος. Έπιασες. Τα πέρτα κάνει. Είδα μία εδώ κάτω από τα πόδια μας. Είναι η τρίτη. Βλέπεις και από πίσω. Ναι, γύλος, τι είναι. Έρχεται και γύρω τώρα πίσω. Βλέπεις εδώ που κάνει τις πλάκες. Ναι. Βλέπεις αυτή την πλάκα. Τι είναι. Ναι. Ρίξα μέσα. Βλέπεις, ευθεία είναι και όλα ξαναρίζουν κάποια. Για κάτσε. Όπα, Θα ρίξεις. όχι, πέτα. Έλα μπροστά μου, έλα εδώ μπροστά. Τους έδωσα. Τώρα, λοιπόν. Περίμενε, θέλω λίγο να... Μπορεί να είναι κέφαλη, γιατί ο ένας ήταν... Λοιπόν, δες τώρα. Δες, βάζω ξύφι. Τώρα είδες εδώ ένα κυνήγι. Ναι. Κάτι έφαγε. Ό,τι είναι δηλαδή, είναι ενεργό. Οκ, δες. Δες διαφορά. Έπρεπε πιο πίσω καταρχήν να ρίξω. Είναι θέμα ότι πρέπει να κάνεις θόρυβο. Γιατί αυτό ότι ήτανε... Τώρα έχουμε και τον αέρα στο πλάι. Κάτι είχε δίπλα σου. Το ξέρω. Γι' αυτό λέω ότι μάλλον είναι κεφάλαιο. Καταλαβαίνεις τι θέλω να κάνω. Ναι. Δεν θέλω να πάω διακριτικά. Διακριτικά θα πάω σε ένα μέρος που δεν θέλω να με πάρουν χαμπάρι. Μέσα στα κυνήγια θες να δώσεις στόχο. Ναι. Ότι κάτι γίνεται εκεί να γυρίσει το ψάρι σε σένα. Γιατί άμα ήταν τώρα κάτι εκεί και έτρωγε. Βλέπεις δες πόσο γρήγορα κάνω χτυπήματα Ναι. και πόσο αργά μαζεύω. Κατάλαβες. Τι ήταν τώρα αυτό. Ό,τι ήταν ήρθε πάντως. Ακόμα εκεί είναι. Μπράβο ρε. Όλα είναι. Αν μπούμε σιγά σιγά εδώ. Ό,τι ήταν ήρθε. Αυτό θέλω να σου δώσω να καταλάβεις. Κατάλαβα. Ότι πρέπει να του δώσεις εκεί μπροστά τώρα κάτι ξαναρίζει. Τώρα του έχω δώσει λίγο. Δηλαδή και παίζω, δεν είναι και στάνταρ αυτό τώρα, δεν υπάρχει βίβλος. Να το ξαναήρθε. 2 χτυπήματα έχω πάρει. Βλέπεις πόσο αργά μαζεύω. Πάμε. Πάμε εκεί πέρα. Όχι! Το είδες? Μελανούρι! Δυο επιθέσεις έκανε. Έχει άλλα. Έχει, δεν ξέρω. Σου λέω με έκανε και πιο μπροστά επίθεση. Το είδα. Κάπου έχει πιαστεί μάλλον το ντοκιμάκι, το τεχνητό στην πλάτη μου. Βέβαια. Εντάξει, έφυγε. Ναι. Από δυο αστοχίες έκανε. Τρομερό χτύπημα. Έχεις κάμερα τώρα. Ναι, το έχω. Καταπληκτικό χτύπημα.
Πάω και στη μύτη, έχει ψάρια. Και εδώ μπροστά και εδώ με ακολούθησαν μελανούρια. Μελανουράκια. Ναι, καλό ήταν το ένα. Ναι ρε. Και εμένα με έπιασε ένα και έφυγε. Τι γομάρια είναι αυτά ρε. Θέλω να ξεπατικώσεις κάποια πράγματα. Το κάνω ανάποδα για να το τσεκάρεις. Τώρα μαζεύω, κάνω χτυπήματα. Έχεις πάντα το τεχνητό τεντωμένο, ας πούμε. Πάντα, άμα δεν το έχω τεντωμένο Ναι, δεν εγώ γίνεται. δεν το έχω φίλε. πολλές φορές. Μαζί double strike κάνατε. Και εσύ ρε. Τι λες, μαζεύω, αφήνω, αλλά δεν είμαι όλη την ώρα, δες λίγο εσύ τι κάνεις. Δηλαδή, μαζεύεις, δεν μπορώ να το κάνω αυτό που κάνεις, μαζεύεις με αυτό το ρυθμό μονίμως και απλά χτυπάς το καλάμι με Έτσι διαφορετικούς κάνω. ρυθμούς. Ναι. Ναι, αλλά το τεχνητό σου ούτε παύση παίρνει, ούτε αλλάζει κάτι μέσα στην ουσία. Απλά κάνει κάποια πιο γρήγορα έτσι όπως χτυπάς και Ναι. όλη την ώρα απλά τρέχει μπροστά. Δες. Ακούμπησε και κάτω. Δεν έγινε και κάτω. Δηλαδή δεν σκαλώνει και τόσο εύκολα το τεχνητό. Δες. Τώρα θέλω να ψαρέψω πιο βαθιά. Θα αφήσω. Τεντώνω όμως. Βλέπεις. Τεντώνω. Μαζεύω ελάχιστα. Να καταλάβω όταν ακουμπήσει. Πώς αλλιώς θα καταλάβω άμα δεν είμαι τεντωμένος. Ακούμπησα φύκια. Θα ανεβάζω λίγο γιατί είναι το ψαράκι και μπορεί να ανεβεί. Αν ήταν άλλο τεχνητό χειροτίσματα είχε πάει μέσα στα φύκια. Αλλά αυτά όλα τα ξέρω και τα διαχειρίζομαι. Δες πόσο αργά το πάω. Σχεδόν δεν νιώθω το τρένο λέω του μπροστά. Τώρα αρχίζω και το νιώθω. Πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα. Πάψε. Δεν θέλει να είσαι μόνιμα, θέλει να χαλαρώσει τα χέρια σου λίγο, γενικά. Όπα. Μέσα γλιστράει ρε. Η αλήθεια εδώ δεν έχει μιλήσει για χρώμα. Ναι. Έτσι. Δεν μιλήσει κανένας μας για χρώμα. Πιο πολύ είναι η κίνηση. Εγώ συνήθως τι δουλεύει μέσα, δηλαδή σε αμμούδες και πικιάδες μου αρέσουν τα χρυσά που θυμίζουν καμία σαρκούλα, ας πούμε, κανένα τέτοιο. Στα πολύ καθαρά μ' αρέσουν τα διάφανα. Από πού πέρασες? Εδώ ανάμεσα. Εκεί. Τώρα το μέρος εδώ είναι στα όρια του ακατάλληλου για να Γιατί, επειδή είναι βαθιά. Με πλάνους. άλλο κομμάτι. Δες ο άλλος που έχει σπίτι. Μπράβο. Πάρε το γλυκάκι. Τι είναι αυτό? Αυγό. Όχι, πρωτεΐνη, όχι πρέπει. Πάρε ένα αυγό. Δεν θέλει και πολύ να πάει, γιατί μετά
Το καλάμι προσφύγει. Δεν ξέρω τι. Και το πίσω το καλάμι. Το πίσω το καλάμι. Εδώ σταματάει. Τι είναι αυτό, μπράκαινα. Δράκαινα και τον όσο. Βλέπεις αυτά τα αγκάθια εδώ. Ξέρω, ναι. Και στα μάγουλα έχει. Θέλω να βάλω λίγο μπρος, να πάω λίγο πίσω. Δεν την έβγαλες ακόμα. Όχι. Εδώ. Το κεφάλι πια. Από κάτω καλή. Ένα ψαλιδάκι δώσ' μου. Κάτσε με κόψει το παράμα. Τι κάνει στον αέρα. Την έβαλε μπρος και η χαλίδα να παίξω. Εντάξει. Πού έμεινε το παιχνιδό. Δες. Το γράψα. Το γράψες. Δες εδώ. Κάτσε να δεις τώρα τη μελέτη πέφτει όταν κάνουμε αρματοσχές. Δες. Άθικτος. Η παραμάνα κόπηκε. Εδώ δες που κόπηκε. Στο Δες τρέξιμο. εδώ που κόπηκε. Τα γράφεις αυτά. Τα γράφω. Μπράβο. Τα απλά γράφεις κάτω. Γράψε και αυτό το τεχνητό. Πού είναι εκεί απάνω. Δείτε παιδιά. Καμόντι. Πού να βγει τώρα αυτό που έχει. Πενσάκι. Τι πενσάκι. Έλα. Η σαλαγκιά ίσχυωσε για να καταλάβεις. Έλα. Αφού δεν έσπασε το καλάμι. Όπα, ούτε είδε τώρα που είναι. Καλώς. Μάλεψε. Γρήγορα. Κουιτσάκια γρήγορα. Πίστε με το. Έτσι ρε. Όχι ρε, τι είναι μελανούρ. Έλα. Σιγά σιγά. Έφυγε. Εντάξει. Όχι ρε. Ωραία γα. ήταν. Και ποια είναι η διαφορά ενός άτσι και ενός έγκυκρε? Είναι πάρα πολύ κοντά τα δύο καλάμια. Δεν είναι. Όχι. Δεν είναι. Καταρχήν, εντάξει, το Άτζι μιλάμε για πολύ χαμηλά διατομές και τέτοια. Το Egging πάει στα όρια του light spinning. Απ' την άλλη, στο Άτζι αυτό που θες είναι πολύ ευαίσθητη μύτη και ένα ή μη παραβολικό καλάμι μετά. Βασικά θες fast καλάμι μαλακό. Ενώ στα καλαμάρια θες όλο το καλάμι να έχει απόσβεση. Δηλαδή θες ένα slow καλάμι πιο σκληρό. Αυτό που πρέπει να καταλάβουν οι ψαράδες που ξεκίνησα να λέω πριν στον Παναγιώτη είναι ότι υπάρχει fast καλάμι μαλακό και super slow καλάμι σκληρό. Αν αυτό το αντιληφθεί κάποιος ότι είναι άλλο το σε ποιο σημείο λυγίζει το καλάμι και άλλο με ποιο τρόπο λυγίζει το καλάμι, με τι δύναμη φορτίζει, θα ξεμπερδέψουν μέσα στο μυαλό τους 1000 προβλήματα. Μ' αρέσει που σ' αρέσει όλη μέρα να μιλάς για αυτά. Το γυρίσουμε βιντεάκι, το γυρισμό, το κάνουμε βιντεάκι, το αργό και το σκληρό και το μαλακό και το γρήγορο. Μέσα.